κύριοι, καλώς ορίσατε στη Σαντορίνη. Σας παρακαλούμε να παραμείνετε στις θέσεις σας με τις ζώνες ασφαλείας δεδομένες μέχρι να σβήσει η φωτεινή ένδειξη που προωθείτε. Πριν την αποβίβασή σας, παρακαλούμε να ανοίξετε το λάδι με προσοχή για να μην πέσουν αντικείμενα και εν συνεχεία ελέγξτε τις έγγραφες των καθισμάτων για ξεχασμένα είδη. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι σε συνεργασία με τη Hertz προσφέρουμε έως και 1000 μίλια επιβράβευσης για κάθε νοικίαση αυτοκινήτου στα μέλη του Miles & Bonus, καθώς και δωρεάν αναβάθμιση κατηγορίας στους κατόχους χρυσής κάρτας. Μέρος του κυβερνήτη και του πληρώματος, ευχαριστούμε που πετάξετε με την Aegean μέλος Star Alliance και σας ευχόμαστε μια ευχάριστη ημέρα. Γεια σας και καλή διαμονή. Ladies and gentlemen, welcome to Santorini. Please keep your seatbelts fastened until the seatbelt sign has been switched off. Before leaving the aircraft, please open the bins carefully and seek to don't expand fall.